Έχουμε το νούμερο 39 στον αριστερό διάδρομο. Είναι ο Καντερές με ένα πεζό 106. Καντερές Tuning Technology ο χορηγός του. Είναι για το δεξί διάδρομο είναι ο Κόλιος με το νούμερο 54. Κόλιος Dynamic Engineering. Για να δούμε και χρόνους για το ζευγάρι αυτό. Γεια σου αδερφέ. Χρόνος για τον αριστερό διάδρομο 12.242 με 197. Ενώ για το δεξί διάδρομο 11.873 με 196. Μπράβο αδερφέ.